Μην κάνεις αυτό το λάθος πριν από ένα tech assessment. Για πες πώς πήγες την ένταξη. Καλά μου, πρέπει να κάνω και ένα tech assessment αύριο. Oh, έχεις προετοιμαστεί. Έχω την αίσθηση. Για να δούμε πέρα. Ωραία, φίλε, και το ψηλά ανέφερα στην ένταξη. Αυτό παίζει να το έχω ξαναδεί σε προηγούμενο assessment. Καλά. Ελένη Βλαχάκη, δεν έχεις την αίσθηση. Προετοιμάσου καλά πριν το tech assessment με τους εξής τρόπους. Κάνε εξάσκηση σε τεχνικές γνώσεις, γλώσσες και εργαλεία που αναφέρθηκαν ότι απαιτούνται για το ρόλο στη συνέντευξη. Π.χ. μπορείς να εξασκηθείς το coding σε εργαλεία όπως το Test DOM, Hacker Rank και το Leap Code ώστε να δουλέψεις σε διαφορετικά σενάρια. Ανάτρεξε σε project, case studies και assessments που είχες κάνει στο παρελθόν και τσέκαρε τα λάθη που έχεις κάνει, λεπτομέρειες που σου είχαν ξεφύγει ή μεθόδους που σου φάνηκαν χρήσιμες τότε και μπορείς να τις αξιοποιήσεις. Πριν πατήσεις το Start, διάβασε πολύ προσεκτικά τις οδηγίες αλλά και τους περιορισμούς που υπάρχουν. Δεν είναι τα cookies σου για να πατήσεις αποδοχή και να μπεις απλά στο site. Μπορεί ο χρόνος σου να είναι πολύ συγκεκριμένος ή μπορεί να έχεις τότε, να αφήσεις το project στη μέση και να επανέλθεις όταν θα έχεις περισσότερο χρόνο. Πες μας στα σχόλια αν είσαι η Ελένη Βλαχάκη ή ο κατακουζινός της υπόθεσης όταν κάνεις ένα tech assessment και ακολούθησε μας για περισσότερα. Ελένη Βλαχακού. Ελένη Βλαχακού.